καλωσορίζονται σε άλλο ένα 2 κοκτέιλ σε 2 λεπτά Nolo Edition. Σε αυτά τα επεισόδια φτιάχνουμε δροσερά κοκτέιλ με ή χωρίς αλκοόλ για αυτό το υπέροχο και μοναδικό καλοκαίρι το οποίο διανύουμε. Και σε αυτό το επεισόδιο θα χρησιμοποιήσουμε το Select Aperitivo, ένα καθαρό αιμο βενετσιάνικο bitter liqueur, το οποίο είναι γνωστό για τη χρήση του στα spritz. Και γι' αυτό σε αυτό το επεισόδιο χρειάζομαι κάποιον ο οποίος να είναι influencer και πάρα πολύ δυνατός bartender, και δεν είναι άλλος από τον Σπύρο, τον Πανόπουλο! Εδώ πέρα λέει ότι μπορώ να πω ό,τι θέλω. Ναι. Το σενάριο. Ναι. Έλα. Δεν είναι άλλος από τον Σπύρο, τον Πανόπουλο! Γεια σου, μαμά. Πάλι. Σπύρο, Μιχάλη. πότε πιστεύεις ότι θα σοβαρευτείς? Είναι 2019. Πάμε να δούμε την πρώτη συνταγή. Το κοκτέιλ μας είναι το Cherry Americano. Και το ποτήρι που θα χρησιμοποιήσουμε είναι ένα Collins. Τοποθετούμε τον πάγο στο ποτήρι και ξεκινάμε και βάζουμε τα υλικά. 40 ml Select Aperitivo, 20 ml Luxardo Maraschino και απογεμίζουμε με 3 cents cherry soda. Και γαρνίρουμε με φλούδα από λεμόνι και ένα cherry maraschino. Αυτό λοιπόν είναι το Cherry Americano με Select Aperitivo. Το Select Spritz. Ναι. Εμένα γιατί δεν με βάλεις concealer? Γιατί είσαι κούκλος. Και πάμε τώρα να φτιάξουμε το κλασικό βενετσιάνικο σπρίτς. Έχουμε παγώσει ήδη το ποτήρι μας. Θα βάλουμε πάγο, λίγο πάγο ακόμα, 3 μέρη προσέκο, 2 μέρη Select Aperitivo και ένα splash από 3 cents, 2 cents plain soda. Και για γαρνιτούρα, μια μεγάλη πράσινη ελιά. Είναι λοιπόν ένα κλασικό βενετσιάνικο σπρίτς με Select Aperitivo. Είναι ένα Cherry Americano με Select Aperitivo. Και Σπύρο Πανόπουλε, πώς νιώθεις που κάναμε άλλο ένα 2 κοκτέιλ σε 2 λεπτά μαζί? Τέλεια. Αυτά λοιπόν από εμάς. Μέχρι την επόμενη φορά και το επόμενο 2 κοκτέιλ σε 2 λεπτά. Δείτε όλα τα Nolo Edition επεισόδια. Αυτό ήταν με Select Aperitivo από μένα και τον Σπύρο τον Πανόπουλο. Γεια σας!